Η αποκατάσταση του κολυμβητηρίου στο ακροτήρι βρέθηκε στο επίκεντρο της τηλεφωνικής επικοινωνίας που είχε με τον Γενικό Γραμματέα Αθλητισμού Ιούλιο Συναδεινό, ο πρίτανης του Πολυτεχνείου Κρήτης Ευάγγελος Διαμαντόπουλος. Ο πρίτανης ενημέρωσε τον κύριο Συναδεινό για όλες εκείνες τις ενέργειες που έχουν γίνει από την τεχνική υπηρεσία του Ιδρύματος στη βάση των μελετών για την αποκατάσταση τόσο στις ζημιές στο κτίριο όσο και στον ηλεκτρομηχανολογικό εξοπλισμό. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν ενήμερος για τη μελέτη, δηλαδή για το τι ακριβώς είχε κάνει η μελέτη. Ήταν ενήμερος ότι υπήρχε μία μελέτη. Του τη στείλαμε, όπως είχαμε στείλει τη μελέτη και στους δύο βουλευτές. Η μελέτη έχει πάρα πολλές υπομελέτες, αν θέλετε, μέσα. Του τη στείλαμε. Αυτό πρέπει να μελετηθεί από κάποιους ειδικούς, δηλαδή από κάποια δικιά τους τεχνική υπηρεσία. Και πρέπει πλέον μετά σε τεχνικό επίπεδο να δούμε ακριβώς τι πρέπει να γίνει. Γιατί η μελέτη του Πολυτεχνείου συμπεριλάμβανε και άλλα πράγματα μέσα, όπως ενεργειακής φύσεως θέματα, που ενδεχομένως να μην υπάρχουν όλοι οι διαθέσιμοι πόροι, αλλά σίγουρα σε πρώτη φάση πρέπει να προχωρήσουμε στην αποκτηριακή και ηλεκτρομηχανολογική αποκατάσταση του κτηρίου. Για το θέμα, ο κύριος Διαμαντόπουλος είχε συναντηθεί νωρίτερα και με τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, Βάλια Βαγιονάκη και Αντώνη Μπαλομενάκη, στις αρχές της εβδομάδας. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις της τεχνικής υπηρεσίας, το κόστος αποκατάστασης κυμαίνεται στα 5,5 εκατομμύρια ευρώ. Ο υπολογισμός του Πολυτεχνείου είναι γύρω στα κάτι παραπάνω από 5,5 εκατομμύρια ευρώ. Αλλά όπως είπα, για να μην δημιουργηθεί κάποια παρεξήγηση, αυτό συμπεριλαμβάνει και άλλα πράγματα τα οποία δεν είναι μόνο μέσα στην αποκατάσταση του κολυμβητηρίου. Και επίσης ο υπολογισμός του κόστους σε επίπεδο μιας μελέτης γίνεται με έναν προκαθορισμένο τρόπο, όπου χρησιμοποιούνται τιμές από το Υπουργείο Υποδομών, οι οποίες είναι μεγαλύτερες από τις τιμές οι οποίες υπάρχουν, είναι διαθέσιμες στην αγορά. Επομένως, το πραγματικό κόστος μετά από κάποιο διαγωνισμό θα είναι χαμηλότερο από αυτό. Να θυμίσουμε ότι το κολυμβητήριο Ολυμπιακών Προδιαγραφών κόστησε στον ελληνικό λαό 5 εκατομμύρια ευρώ και η ανέγερσή του έγινε πριν από περίπου 13 χρόνια. Το 2008 ξεκίνησαν μεγάλοι βανδαλισμοί στο κτίριο, το οποίο δεν λειτουργήσε ποτέ. Τέλος, οι μελέτες θα σταλούν στο Υπουργείο προς αξιοποίηση.